Put the cookie down! Now! Now! Λοιπόν, καινούργιο επεισόδιο I've seen enough. Σας λείψαμε κουφάλες, τι έγινε? Σας έχω κάποια καλά και κάποια κακά νέα. Θα ξεκινήσω από τα κακά. Ο Αποστόλης δεν είναι πλέον στην παρέα μας, γιατί πέθανε. Όχι, εντάξει, πλακανό. Ο Αποστόλης ζει, από όσο ξέρω, μιλήσαμε πριν, επομένως υπάρχει. Απλά κάποια πράγματα μεσολάβησαν στην καλλιτεχνική του ζωή, θα έλεγε κάποιος. Δίσκοι, υποχρεώσεις και μας άφησε από το podcast. Όμως, ερχόμαστε στα καλά νέα της υπόθεσης. Έχουμε βρει έναν άξιο αντικαταστάτη. Ένα παιδί σαν τα κρύα τα νερά, ταλαντούχο, με το καπέλο του. Τον Δημήτρη. Χειροκρότημα. Ή κάτι τέτοιο. Ναι, αυτός ήταν ο Δημήτρης λοιπόν. Και του παραθέτω τη σκηνή ώστε να παρουσιαστεί. Όρμα. Εγώ είμαι όλα αυτά που ανέφερες προηγουμένως εντωμεταξύ. Ναι. Οκ, εντάξει. Θα συμπληρώσω τότε ότι... Εντάξει, σαν τα κρέατα τμόλουτρα θα έλεγα περισσότερο, αλλά εντάξει. Προσπαθώ να σε κάνω... Δεν χρειάζεται. Ας έχουμε ένα φιλικό προφίλ για να προσελκύσουμε και να τριγκεράρουμε, κυρίως να τριγκεράρουμε τον απανταχού μεταλλόκοσμο που δεν μπορεί να ενστερνιστεί το βάθος. Τι λέω ρε μαλάκα, βραδιάτικο. Τέλος πάντων, ναι, είμαι ο Δημήτρης, κάνω κάποια πραγματάκια στο ίντερνετ κι εγώ, μεταξύ άλλων, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτό εδώ το εγχείρημα. Από την αρχή το στήριζα και όπως έχω γράψει και σε σχόλιο, νομίζω στο δεύτερο επεισόδιο, ότι και καλά ακόμα ένα επεισόδιο που νιώθω ότι θέλω να μπω μέσα και να κουβεντιάσω μαζί σας. Unsubscribed. Όμως, είδες ότι οι κόποι σου ανταμείφθηκαν, γιατί πλέον από κοινό είσαι ο δεύτερος παρουσιαστής εκπομπής. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται, νιώθω ότι έχω μεγάλο κενό να καλύψω, γιατί ας μην κοροϊδευόμαστε, ο Αποστόλης είναι εξαιρετικός μουσικός, να το πούμε κι αυτό, να το σποιλάρουμε ή το ξέρουμε. Νομίζω το έχω αναφέρει στο επεισόδιο podcast που έχω κάνει μαζί του, ότι δουλεύει σε ένα άλμπουμ το οποίο ίσως είναι το μεγαλύτερο και το πιο βαρύ project του μέχρι τώρα. Να το τραβήξω λίγο παραπάνω, επειδή αυτό το concept γενικά το έχω δει από την αρχή, γιατί πίστεψέ με, δεν μιλάμε για δίσκο, μιλάμε για concept. Θα έρθουν και άλλα πράγματα μαζί με αυτό. Ναι, κάτι μου είχε αναφέρει, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν θα τα έκανε. Εγώ ξέρω 100% για τη μουσική που μου έχει μιλήσει, η οποία είναι κωβικόλους. Είναι ένα πολύ ολοκληρωμένο project, δεν είναι απλά ένας δίσκος που θα ακούσεις για κάποια ώρα και θα το κλείσεις και θα συνεχίσεις τη ζωή σου. Multimedia concept φάση, δηλαδή σε πολλαπλά μέσα. Πες το και έτσι. Δεν μπορώ να μιλήσω, αλλά θα έχει ωραία πραγματάκια. Το περιμένουμε ωστόσο εκεί που μου είπα, αρχές 24, τέλη 23, αρχές 24. Καλώς εχόντων των πραγμάτων. Ναι, πιστεύω πως κάπου εκεί θα βγει. Αν αργήσει λίγο παραπάνω, για καλό θα είναι. Όπως και να έχει, εμείς το μόνο που έχουμε να πούμε είναι καλή επιτυχία στο εγχείρημα. Ανυπομονούμε να το σαπορτάρουμε, έτσι, και εσείς να το κάνετε. Έτσι. Και επίσης να προσθέσω κι εγώ κάτι όσον αφορά τον Αποστόλη πάλι. Εντάξει, ο τύπος είναι πιο πολύ μουσικός. Δεν είναι τόσο content creator, με την έννοια, ξέρεις, που κάνω εγώ, που έχω λίγο και την περσονίτσα, αυτή το theatricality and shit. Which is totally fine, έτσι, να μην το πάρουμε στραβά. Ο καθένας ασχολείται με αυτό που γουστάρει και καλά κάνει, και εφόσον είδε ότι θέλει να αφοσιωθεί περισσότερο στη μουσική, ξεκάθαρα, μαζί. Επομένως, από εδώ και πέρα δεν ξέρω. Νιώθω τιμή αλλά και υποχρέωση να γεμίσω δηλαδή ένα κενό ενός ανθρώπου που είναι super ταλέντο, με σεβασμό και την αντίστοιχη, ας πούμε, το αντίστοιχο επίπεδο. Ναι. Ας πούμε good luck ή... Good luck γενικά, γιατί αυτό το παιδί που ονομάζεται I've seen enough δημιουργήθηκε με έναν και μόνο σκοπό, και πιστεύω ότι ο Αποστόλης θα συμφωνήσει σε αυτό, ο οποίος μας ευχήθηκε καλή αρχή πριν ξεκινήσουμε αυτή την ηχογράφηση. Ψυχούλα, να είναι καλά. Ο σκοπός μας παραμένει ο ίδιος λοιπόν, και με τις ευχές του ίδιου του Αποστόλη, ότι συνεχίστε απλά να κατεβάζετε τα σόβρακα στον μέσο Έλληνα μεταλλά που νομίζω ότι τα ξέρει όλα. Επομένως ο σκοπός μένει ίδιος, η καφρίλα μένει ίδια. Δηλαδή είναι mission statement αυτό. Ναι, ξεκάθαρα, έχουμε αποστολή. Έχουμε αποστολή από τον Αποστόλη. Get it. Ναι. Ωραία, σε αυτή την περίπτωση τότε, εφόσον υπάρχει αυτή η αποστολή, σου έχω κάτι πάρα πολύ καλό σαν introduction θέμα. Για πάμε. Αν υπάρχει κάτι στο οποίο όλοι οι μεταλλάδες, όλοι όμως,
συσπυρώνονται σε μια τεράστια γροθιά και ετοιμάζονται να μιλήσουν όλοι μαζί σαν κολεκτίβα, είναι στο κομμάτι New Metal. Πονεμένη ιστορία για πολλούς μεταλλάδες που καλά! Ότι η μουσική φτάνει μέχρι τους Maiden. Είμαστε ήδη στα 7 λεπτά και έχουμε τριγκεράρει ήδη τη μισή μεταλλοκοινότητα της Ελλάδας. Μ' αρέσει, θα πάει πάρα πολύ καλά. Ο λόγος που αναφέρω αρχικά τη New Metal είναι γιατί εγώ είμαι New Metalόπεδο. Χάρη στη New Metal χώθηκα γενικά στην μουσική και στο production. Έπρεπε να ακούσω περισσότερη μουσική για να μπορέσω να καταλάβω πώς κάνει η παραγωγή ο ένας, πώς ακούει, αντιλαμβάνεται τη μουσική ο άλλος. Γενικά, οπότε στο τέλος της ημέρας δεν ξέρω. Ναι, μπορεί να ακούω πολλά, δεν θα πω όλα, αλλά κατά βάση είμαι New Metalόπεδο. Και... Oh boy, we got a treat here. Ναι, δεν το πάει η Ελλάδα καλά με τους New Metalάδες και γενικά με οτιδήποτε διαφορετικό. Νομίζω ξέρεις την πιο τρανταχτή ιστορία των χατζιμεταλλάδων. Υποθέτω πως θα μιλήσεις για το System, έτσι. Για το infamous βεβαίως live των System of a Down που ανοίγαν για τους Slayer. Slayer, έτσι είναι το ελληνικό. Με γάμα. Slayer, ναι, και εγώ το μάθα πρόσφατα. Anyway, για το infamous λοιπόν live το 1998 στο κλειστό Περιστερίου. Έχουν γραφτεί ούκο λίγα άρθρα, άμα κάτσετε να το ψάξετε δηλαδή online, υπάρχουν αξιόπιστες πηγές για να δείτε τι παίζει. Τόσο στον ελληνικό τύπο όσο και στον ξένο, δηλαδή έχει καλυφθεί πλήρως το θέμα από όλες τις μεριές. Να σου πω την αλήθεια, στο ξένο δεν έχω κοιτάξει. Και έχω δει 1-2 άρθρα σίγουρα που για να το γράψουν και προς τα έξω. Αλήθεια! Ναι, πρέπει να το ξαναψάξω, με κάθε επιφύλαξη το λέω, αλλά νομίζω πως έχω δει. Πολύ ενδιαφέρον, θα ήθελα πάρα πολύ να δω το ξένο ενδιαφέρον. Θα το κοιτάξω αυτό, αν το βρω θα το βάλουμε από κάτω. Το point είναι ότι η ιστορία ξέρετε πάνω κάτω πώς πάει. Οι System, άνοιξαν για τους Slayer και τι συνέβη από γιουχαρίσματα μέχρι ρήψη αντικειμένων, επικίνδυνων αντικειμένων on stage. Okay. Μέχρι να σκάσουν οι Slayer. Το οποίο σαν αποτέλεσμα είχε να πει ο καλός κυριούλης Σέρτζ, σαλταγαμηθείτε, δεν ξανάρχομαι. Και έχουν περάσει 20 χρόνια. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ την ελληνική θρασοσφαίρα τέλος πάντων που χάσαμε αυτή την πάτα και δεν είναι ποτέ live. Σας είμαστε υπόχρεοι, παιδιά. Βέβαια, 2 χρόνια αργότερα σκάσαν οι Rage Against the Machine και εκεί ήταν όλα διαφορετικά. Ήταν υπερτοπόροι, πολιτικοποιημένη μουσική και αυτά. Ναι, εκεί μπλέκει το πολιτικό μέσα. Τέλος πάντων, whatever. Το point είναι ότι what the fuck happened. Είναι απίστευτο το τι συνέβη με αυτό το subgenre. Προσπάθησε να τα έχει όλα δικά του σε πολύ λίγο διάστημα. Και συνήθως αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχει την καμπύλη διασημότητας, όπως ας πούμε ένα viral βίντεο στο ίντερνετ. Γίνεται γρήγορα, γίνεται πάρα πολύ γρήγορα διάσημο και πεθαίνει το ίδιο γρήγορα. Είναι αυτό. Σε μάθαμε όλοι και ξαφνικά σε ξεχάσαμε όλοι. Βέβαια. Πολλοί κόσμος στο εξωτερικό αρχίζει τώρα τελευταία να μιλάει για όχι ακριβώς αναγέννηση, επαναφορά. Για την εκρανάσταση θα έλεγε κάποιος. Ναι, αλλά τι συμβαίνει, έχει γίνει κάτι πάρα πολύ περίεργο. Στην ουσία είναι εκρανάσταση, έμαθα πώς προέκυψε. Γίνανε οι Deftones viral στο TikTok. Φίλε, θα σου έλεγα για τους Deftones τώρα, δεν είχα ιδέα τι παίχτηκε με το TikTok, αλλά θα σου έλεγα κάτι σχετικό. Ότι βλέπω τεράστια άνοδο στους Deftones από πολύ κόσμο που άκουγε και πιο πολύ στην εφηβεία του metal, αλλά στην πορεία μεγαλώσανε, επομένως το αφήσανε. Και ξαφνικά τώρα βλέπεις να ανεβάζουν ξανά κομμάτια όπως το Changes, όπως το Sextape. Ελπίζω το Sextape να μην μας το ρίξει στο YouTube. We don't give a fuck. Τώρα θα το ρίξει σίγουρα. Επομένως βλέπω μια άνοδο ειδικότερα στους Deftones, έτσι. Και κατ' επέκταση και στους Slipknot και στους System και σε όλο το φάσμα του nu metal. Έχει μιλήσει πολλής YouTube ο κόσμος. Γενικά παρακολουθώ YouTube εξωτερικού όσον αφορά μουσική, δηλαδή Finn McKenty. Ναι, εντάξει, δεν συμφωνώ με τα πάντα, έχει όμως ωραία περσονίτσα που τα πουλάει. Γενικά από ό,τι φαίνεται, απλά είναι μια τεράστια απορία. Γιατί 20 χρόνια αργότερα, δηλαδή θα σου πω. 20-30, το 94, 30, oh my fucking god! Τον έπιασε υπαρξιακή κρίση. Ναι, γάμισέτα! Πω να σου γάμισω. Πες σε παρακαλώ, εγώ θα πάω να κλάψω στη γωνία μου. Και εδώ ακούει το Δημήτρη να κλαίει στη γωνία του. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι ήρθε αυτή η άνοδος και για ποιο λόγο ήρθε τώρα. Πάρα πολύ τα παιδάκια που προαναφέραμε από το TikTok, κατά κύριο λόγο,
Και γενικότερα η εφηβεία είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Όλοι την έχουμε περάσει, όλοι θα την περάσουν. Γενικότερα ξέρουμε τι συναισθήματα κυριαρχούν, πώς σκέφτεσαι. Κατάλαβα που θα το πας. Ας μην σχολιάσουμε το πώς σκέφτεσαι στην εφηβεία. Με το κάτω κεφάλι. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο σεμνοί γίνεται. Εδώ γελάμε, σωστά. Το βλέπω και από τον ξάδερφό μου αυτό πάρα πολύ ωραία. Είναι ένα παιδί 16 χρονών. Έχει αρχίσει τώρα και μπαίνει από μόνο του στο metal. Είχα κάνει πολλές προσπάθειες στο παρελθόν, δεν τα κατάφερα. Τώρα μπαίνει μόνος του. Επομένως, βλέπω ότι η μουσική που ακούει, όντας άτομο που άκουγε pop πριν μπει στο metal και mainstream κλασικό αμερικάνικο pop, άρχισε να ακούει Slipknot από το πουθενά, άρχισε να ακούει System, άρχισε να λατρεύει τους Rammstein. Τι είδους pop άκουγε? Τι είδος pop άκουγε? Από Taylor Swift μέχρι οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Α, για τόσο pop? Ναι, pop κανονικά. Which is fine, θέλω να πω. Ναι, από τον άκουγε Sneak και Light 1000 φορές. Επομένως, είδα αυτή τη μετάβαση ότι ξαφνικά από Katy Perry μου πας σε Rammstein, σε κάτι πιο alternative, σε κάτι πιο industrial, γενικότερα σε κάτι το οποίο έχει πάρα πολλά στοιχεία από το ευρύτερο φάσμα της metal μουσικής, εντάξει. Δεν το λες και ομαλή μετάβαση, δηλαδή. Ομαλή μετάβαση δεν είναι σε καμία περίπτωση. Απλά βλέπεις την μετάβαση ότι ξέρεις από αυτό μπορώ να μπω σε αυτό. Αυτό που χαιρόμαστε όλοι, γιατί και εμείς θέλουμε δεν θέλουμε, στο ελληνικό metal community ανήκουμε. Επομένως, αυτή η ατάκα που την έχουμε σαν καραμέλα οι Έλληνες μεταλλάδες, αυτό το τέλειο υπάρχει ελπίδα τελικά, φαίνεται να έχει νόημα. Εγώ νόμιζα θα έλεγες την άλλη ατάκα, δεν είναι αληθινή metal. Όχι. Όποιος πει ότι η Rammstein δεν είναι αληθινό metal, δεν ξέρω τι πάει λάθος μαζί του. Η Rammstein γαμάνε. Επίσης, βρες μου μία μπάντα να κάνει τόσο μεγάλες υπερπαραγωγές σε live. Μετάλλικα. Εκτός από αυτούς. ναι. Όχι, εντάξει, πέρα από τα αστεία κατάλαβα όπως το λες. Οι τύποι επενδύουν πάρα πολύ στο show με την έννοια του show, όχι απλά το stage production. Δηλαδή... Ξέρω πολύ κόσμο που θέλει να δει live Rammstein χωρίς να έχει και πολύ μεγάλη ιδέα για την πάντα. Μόνο και μόνο για το show που θα παρακολουθήσει. Μα ναι. Είναι οργασμικό και φλογερό. Και οι δύο λέξεις που είπες στο show το Rammstein. Υπήρχε πολύ συγκεκριμένος λόγος που τις είπα. Ναι, οκ. Κατάλαβα πώς το εννοείς. Το ίδιο ήθελα να πω. Αν είσαι στην πρώτη σειρά στους Rammstein, παίζει να φύγεις με άλλη μούρη. Εγκάβματα δευτέρου-τρίτου βαθμού οριακά. Αν πρώτα επιβιώσεις από το τεράστιο μόριο το οποίο θα σε βρέχει με ό,τι έχει αποφασίσει ο Τιλ να βάλει στο συγκεκριμένο live. Ναι, είναι και αυτό, ισχύει. Ναι, βγαίνουν με μια τεράστια πούτσα. Ανδρικό γενετήσιο μόριο. Έναν φαλό θα έλεγε κάποιος. Πω, λεξιλόγιο. Μην νομίζουν τώρα ότι είμαστε τίποτα τελευταίοι. Φιλά σου πω όμως, μόνο Maiden. Τώρα εντάξει, τώρα θα έχει σκληρύνει και το καβλάκι του μεταλλά γιατί παίξανε το Alexander the Great πρώτη φορά μετά από πόσα χρόνια, ξέρω εγώ. Που μαντέψτε, αυτή η περίοδο δεν θα έρθει στην Ελλάδα γιατί κάποιος αποφάσισε να ανάψει ένα καπνογόνο. Ευχαριστούμε, φίλε, που άναψε το καπνογόνο. Παρατηρήσει ένα μοτίβο εδώ πέρα, έτσι. Είναι απλά sad. Δεν ξέρω. Γυρίζουμε στον αδερφό σου, ο οποίος το γύρισε από σκληρή pop. Όχι αδερφός, ξάδερφος, ναι. Sorry. It's the same. Είναι πρώτος, οπότε έχουμε πολύ καλή επαφή. Σαν αδερφό μου τον έχω. Ο οποίος λοιπόν από ό,τι πιο Barbie είχε να προσφέρει ο μουσικός κόσμος, πήγε σε ό,τι πιο Oppenheimer. Να μην το αρμέξουμε κι αυτό τώρα μέρες που είναι. Τρομερή πάσα. Χτύπα. Να τελειώσω λίγο την ανάλυση και θα πάμε και σε αυτό. Βεβαίως. Ναι. Είδαμε λοιπόν ότι πήγε προς τους Rammstein. Του πρότεινα εγώ κάποια κομμάτια από System, από Slipknot κλπ. Είδα ότι άρχισε να τον ενδιαφέρει και αυτό και άρχισε να καίγεται και με Slipknot που εκεί συγκινήθηκα λίγο. Εκεί είναι, όντας ο νούμερο ένα φαν ή τουλάχιστον από αυτούς που ξέρω, προφανώς νιώθεις μια περηφάνεια. Καλώς ήρθες στο κλαμπ, μικρέ. Ναι, κανονικά. Τέλος πάντων, τρόπος το λέγει. Επομένως, μετά από αυτή τη μετάβαση, είδα ότι άρχισε να πηγαίνει και μόνος του στα πιο κλασικά. Βλέπε AC/DC, βλέπε Black Sabbath, βλέπε Zeppelin, βλέπε Rolling Stones, βλέπε Pink Floyd. Επομένως, πολλές φορές δεν χρειάζεται κιόλας να πεις στο έφηβο παιδάκι πλέον άκου αυτό, μπορεί και να σ' αρέσει. Γιατί, η δικιά μας η γενιά, η αλήθεια, οι περισσότεροι, μπήκαμε είτε μέσα στο γυμνάσιο κατά λάθος από κάποιον συμμαθητή, από κάτι που ακούσαμε οπουδήποτε. Συνήθως έτσι, ή ναι. από τους πατεράδες μας, οι περισσότεροι. Ναι, και αυτό παίζει. Εγώ, ας πούμε, μπήκα από τον πατέρα μου στην όλη φάση. Και από πολύ μικρός κιόλας, έτσι, που ακόμα δεν καταλάβαινε τι ακριβώς άκουγα, απλά μ' άρεσε ηχητικά. Αλλά παρατηρώ ότι πλέον τα παιδιά δεν μπαίνουν από κάποιο έναυσμα που θα πάρουν από το σπίτι, αλλά μπαίνουν καθαρά από δικό τους ψάξιμο κλπ. Θα μου πεις, μα Μιχάλη, σταμάτα να είσαι γαμημένος κολόγερος. Πλέον τα παιδάκια έχουν τάμπλετ από τη μέρα που γεννιούνται. Ναι, και θα σου πω, σκάσε, είναι σαν αυτό.
Εντάξει. Ναι. Ρε φίλε, να σου πω, ξεφεύγει λίγο από το θέμα, αλλά δεν γίνεται να αναθέτεις την διαπαιδαγώγηση του παιδιού σου σε μία συσκευή η οποία έχει fucking ίντερνετ μέσα. Ελεύθερο ίντερνετ κιόλας. Ναι, αυτό είναι περισσότερο σημείο των καιρών. Δηλαδή. Ναι, συνδέεται όμως με το τι μουσική ταυτότητα θα διαμορφώσουν τα παιδιά αυτής της γενιάς. Αγγίζει λίγο και τα όρια του θέματος πόσο ήθελες να έχεις το παιδί, πόσο, ας πούμε, όχι καλός ή κακός, ποιοτικός γονιός θα μπορούσες να είσαι. Δηλαδή, αν, ας πούμε, η μόνη σου λύση για οποιαδήποτε διαμάχη είναι να πάρει αυτό και βγάλει το σκάσμα για ένα τρίωρο, μην παραξενευτείς μετά για το τι θα ακολουθήσει. Ξέρεις πολύ καλά τι θα ακολουθήσει, απλά δεν πήρες ευθύνες. Από εκεί και πέρα, το να υπάρχει το ίντερνετ σαν πηγή για νέα μουσική είναι πάρα πολύ καλό. Σίγουρα. Απλώς πρέπει να υπάρχουν και τα φίλτρα. Δηλαδή, Αυτό. ένα σχόλιο που ήθελα να κάνω σχετικά με το κομμάτι εφηβείας και αυτά που ανέφερες, το οποίο θα γυρίσει στη μουσική πάλι. Θα καταλάβεις τι εννοώ. Σαν έφηβο παιδί, τι αισθάνεσαι? Δεν νιώθεις αυτή την ένταση, αυτό το να πάει να γαμηθεί ο κόσμος, θέλω να τα γαμίσω όλα? Ναι, αυτό το εξαίσιο fuck it all, fuck this world είναι. Γενικά όμως υπάρχει αυτό το πνεύμα το rebellious, ρε παιδί μου, το επαναστατικό, ότι θες να πας κόντρα στα πάντα, θες να διαφωνήσεις με τα πάντα, θες να δημιουργήσεις κάτι πιο ελπιδοφόρο, πιο ποιοτικό. Δηλαδή όλο αυτό το πνεύμα καταστροφής, εντός εισαγωγικών καταστροφής, fuck it all, fuck this world, συνοδεύεται και από μια επιθυμία να κάνεις κάτι καλύτερο, να γίνεις κάτι καλύτερο από αυτό που σου δώσανε. Σαφώς, σαφώς. Και ρωτώ εγώ τώρα σαν κολόγερος, να δούμε ποιος είναι μεγαλύτερος, εσύ ή εγώ. Πού υπάρχει αυτό το αίσθημα στην τραπ? Θα σου πω. Γιατί το έχω ψιλοαναλύσει αυτό το θέμα. Γιατί Για λέγε! γενικότερα, σαν Μιχάλης, όταν τελείωνε το γυμνάσιο και τα 2 πρώτα χρόνια του λυκείου, πέρασα μια hip hop φάση στην οποία ήμουν αρκετά χωμένος. Okay. Που ήταν το main είδος μου. Τι άκουγες? Κοίτα, άρχισα να ακούω κλασικά πράγματα από τον πατέρα μου πάλι. Δηλαδή, έβαλα λίγο Run DMC στην αρχή, στην πορεία έμαθα τους Public Enemy. Και μετά άρχισα να ψάχνω αρκετά με το ελληνικό hip hop. 12ο πίθηκο, Lex, Answer, κλασικό ελληνικό hip hop, το οποίο έχει αυτό το συναίσθημα που σου προσφέρουν, ας πούμε, οι Mozart Dome κλπ. Είναι αντίστοιχη η μιζέρια των Βαλκανίων, συμπροσφέρει πολύ καλά το ελληνικό hip hop. Μέχρι στιγμής όμως δεν μου λες κάτι που να είναι off the wall. Θα σου πω, την περίοδο που ξεκίνησα εγώ να ακούω, δηλαδή όταν τελείωνα γυμνάσιο και άρχισα το Λύκειο, τότε άρχισε η τραπ στην Ελλάδα. Επομένως, με παρέες που είχα τότε, που ήμασταν σε παρόμοια ακούσματα κλπ. Αυτοί πολύ περισσότερο μέσα στο trap, εγώ πολύ περισσότερο στο πιο κλασικό κλπ. Αλλά υπήρχε μια περίοδος στην οποία άκουγα τι έβγαινε, χωρίς να είμαι καμένος στην όλη κατάσταση, απλά είχα μια άποψη. Και μέχρι και σήμερα έχω μια άποψη στο τι βγαίνει και τι δεν βγαίνει. Ας πούμε, εγώ φαντάσου ξεκίνησα να σπουδάζω το 20, που τότε η trap είχε πάρει τα πάνω της. Ήταν ψηλό πικ. Do the math, γιατί είχαν αρχίσει από λίγο πιο πριν να βγαίνουν οι τράπερ με τις αρχές του ύπο, με όλα αυτά. Επομένως, παρατηρείς πλέον ότι η trap σαν ήχος, αυτό το κλασικό 808 μπάσο το οποίο σου γαμάει τα αυτιά, έχει φύγει και έχει έρθει στη θέση του το drill, το οποίο έχει έρθει πάρα πολύ από τις γειτονιές στο Λονδίνο, πιο street ήχος και λεξιλόγιο, και έχει φύγει λίγο αυτό το «Α, η πουτάνα μου, η πουτάνα σου, τις ανοίγω σαμπάνιες» κλπ. Και έχει πάει λίγο στο πιο γκαγκστεριλίκι φάση. Αλήθεια. Που, να σου πω, προτιμώ ένα πιτσιρίκι να ακούσει κάτι το οποίο γίνεται στο δρόμο να κατέβει από το σύννεφό του. Εντάξει. Δεν είμαι άτομο που τα έχει ζήσει ή τα έχει δει μπροστά του, επομένως δεν μπορώ να έχω άποψη. Αλλά προτιμώ να ακούσει κάτι το οποίο γίνεται μέσα σε φτωχές γειτονιές, το οποίο στο προκαλεί και η κοινωνία, ώστε να φτάσει εκεί. Κανείς δεν γεννιέται κακός ή καλός. Προτιμώ να δει το πιτσιρίκι που μπορεί να σε φτάσουν κάποιες καταστάσεις και ότι μπορεί να φτάσει μέχρι και στην παρανομία επειδή κάποιος σε οδήγησε εκεί, παρά να ακούει για βίλες στην Μύκονο και στη Σαντορίνη και για σαμπάνιες οι οποίες αδειάζουν μέσα σε πισίνες. Ναι. Στην τραπ πλέον μπορείς να δεις ένα επαναστατικό σε πολλά εισαγωγικά αίσθημα. Γιατί ξέμεινα από ιδέες. Ναι, και ειδικότερα σε μπάντες οι οποίες συνδυάζουν και το rap, παύλα, drill, trap και οτιδήποτε πιο πολύ με το metal και τη rock culture, γιατί γίνεται κι αυτό. Το είχαμε κάνει και μια κουβέντα μεταξύ μας. Ότι πολλοί celebrities του χώρου προσπαθούν να το συνδέσουν λίγο πλέον. Δηλαδή, έχω δει και ξένους artists, όπως είναι ο Denzel Curry, ας πούμε. Α, καλά, ναι. Ο οποίος έχει trap κομμάτι, το οποίο μιλάει για το black metal. Έχει αρχίσει λίγο το metal να γίνεται κομμάτι της pop κουλτούρας, το πιο extreme metal, sorry. Ναι. Έχει αρχίσει να μπαίνει αυτό μέσα σε συνειδήσεις και ότι υπάρχει και αυτό.
Ας πούμε, μέχρι και δίσκο της Katy Perry να ακούσεις, κάπου είχα δει ένα εξώφυλλο με κάτι δάση, ξέρω εγώ, το οποίο ήταν black and white με τέρμα noise εικόνα και. Οκ. Από κάπου το είδες αυτό, μην γελιόμαστε. Από κάπου. Από κάπου. Κάπου στη Σκανδιναβία ή κάτι Ναι, τέτοιο. κάπου Νορβηγία δεκαετία του 90 θα έλεγε κάποιος. Κακοπροαίρετος. Γεμάτος ο κόσμος με τέτοιους μαρμί. Ναι. The bottom line is, προφανώς ακούστε ό,τι θέλετε, δεν Εννοείται. είναι ότι θα κάτσουμε ούτε να κρίνουμε ούτε τίποτα, αλλά σε εκείνες τις ευαίσθητες ηλικίες που υπάρχει αυτό το νεύρο, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και η άπλετη πληροφορία, πρέπει να μπουν δύο φίλτρα, κατ' εμέ, σαν γονιός, ας πούμε, ή σαν παιδαγωγός, δεν ξέρω αν μπορώ να το πω έτσι. Το ένα είναι προφανώς να εξηγήσεις στο άτομο που πάει να ακούσει τι ακούει, να του δώσει να καταλάβει το context. Πιστεύω ότι δεν χρειάζεται sugarcoating, πρέπει να είσαι μπαμ. Ό,τι και αν είναι αυτό έτσι, να το διευκρινίσουμε. Σε όλα τα είδη. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να το εμπιστευτείς ταυτόχρονα το παιδί, Ναι. για να διαμορφώσει τη δική του ταυτότητα. Δεν μπορεί να γίνει κατ' εικόνα σου. Δεν πρέπει να γίνει κατ' εικόνα σου. Οφείλεις να του δώσεις τα εφόδια, οφείλεις να του βάλεις τα φίλτρα, να του δείξεις τα φίλτρα, όχι να του τα βάλεις. Από εκεί και πέρα όμως θα κάνει τις επιλογές του. Σίγουρα, εντάξει, και το βασικό που πρέπει να τονίσεις, πιστεύω πως είναι ότι ξέρεις, αυτό που ακούς είναι μια ιστορία. Τι εννοώ. Στην περίπτωση, ας πούμε, της metal μουσικής, έχουν γίνει και καφρίλες, βλέπε Αμερική, έτσι, σαφώς. Καλά, και στη hip hop, δηλαδή μην ξεχνάμε όλα τα 90s. Αυτό θα σου έλεγα τώρα. Στο hip hop, γενικότερα βλέπω μια πιο έντονη επιρροή, γιατί δεν βάζεις κάποια όρια. Και ο καλλιτέχνης δεν φροντίζει πολλές φορές, δυστυχώς, να πει ότι ξέρεις, αυτό είναι η ιστορία της δικιάς μου ζωής, δεν είμαι πρότυπο, μην το ακολουθήσεις. Απλά σου λέω τι έχω περάσει, σου λέω τι έχω ζήσει και απλά άκου το όπως θα έβλεπες στο Scarface. Δέξου το όπως, ας πούμε, θα βλέπεις μια ταινία. Ναι, τελώς. Δηλαδή όπως θα έβλεπες τον Τόνι Μοντάνα να καθαρίζει κόσμο, say hello to my little friend κλπ. Δεν είδα κανένα παιδάκι να βγαίνει με Tommy Gun έξω. Από την άλλη όμως, αυτό ανοίγει και την κουβέντα να διαχωρίζεις τον καλλιτέχνη από την τέχνη. Ναι, εντάξει, Δηλαδή, αυτό είναι άλλη κουβέντα τώρα. Ναι, Ειδικότερα στο metal, ωραία. έχει τόσα παρακλάδια η όλη φάση, οπότε στο τέλος της ημέρας, επειδή πιάσαμε και το κομμάτι του εφηβικού αισθήματος, επειδή ακριβώς εκεί είναι που αρχίζει να παίζει πάρα πολύ ρόλο η μουσική, είναι αυτό με τα φίλτρα. Να εξηγήσει σαφώς αυτό ότι είναι storytelling μέσο, αυτό που είπες, είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαριστεί αυτό. Δεν είναι αλήθεια, είναι fictional. Αν υπάρχει αλήθεια μέσα σε αυτό, τότε πρέπει να τη φιλτράρεις για να διαχωρίσεις βάσει των ηθικών κανόνων σου, ξέρω αν μπορεί να υποθεί έτσι. You get the idea. Ο καθένας το ορίζει διαφορετικά μέχρι που φτάνει η ηθική του. Το πρόβλημα με το ίντερνετ είναι ότι, και με την όλη φάση του ελέγχου, είναι ότι κανείς δεν θέλει να πάρει ευθύνη για τις πράξεις του. Δηλαδή, όλοι θέλουμε να κάνουμε ό,τι γουστάρουμε χωρίς έλεγχο. Το ότι μας επιτρέπεται στο ίντερνετ να λέμε την παπάντζα μας και χωρίς να μας ρίχνει κανείς καμιά σφαλιάρα για τη μαλακιά που λέμε, έχει δώσει δυστυχώς την ελευθερία σε πολύ κόσμο που δεν θα έπρεπε καν να μιλάει, τρόπος του λέγει. Συμφωνώ, ρε παιδί μου, απόλυτα με αυτό που λες, αλλά για να το συνοψίσω λίγο, το θεωρώ πολύ σημαντικό, γι' αυτό το αναφέρω ξανά, ότι όταν έχεις υπό την επίβλεψή σου ένα παιδί, είτε δικό σου, είτε είσαι παιδαγωγός του, είτε είσαι συγγενής του, οτιδήποτε, πρέπει να του διευκρινίσεις ότι ξέρεις, αυτό που ακούς έχει μία δόση αλήθειας, αλλά είναι η αλήθεια αυτού που το έγραψε. Δεν πρέπει να είναι η βίβλος σου σε καμία περίπτωση, γιατί, αν το πάμε και στο metal, καλά, τα άτομα και οι περσόνες που υπάρχουν μέχρι και στις πιο αθώες σε εισαγωγικά πάντες, δεν είναι και τα καλύτερα παιδιά. Αυτό μου θυμίσε και το σκάνδαλο στα 90s, δεν ξέρω αν το έχεις διαβάσει πουθενά. Ποιο? Που μια κλίκα σατανιστών είχαν κάνει κάτι δολοφονίες στα 90s και ο Θέμης μου είχε πει κιόλας ότι υπήρχε ένα διάστημα που έπεσε fucking απαγόρευση στα σχολεία να φοράνε μαύρα fly, σκουλαρίκια, ιστορίες και τέτοια. Oh, fuck. Fucking απαγόρευση. Όχι σε στραβοκοιτάμε. Δεν το φοράς. Bro, αυτό το ακούω πρώτη φορά. Well, that's Greece for you. Τώρα φαντάσου να είσαι σε ένα μέρος που να σου λένε δεν θα φοράς μαύρα. Δεν θα φοράς fly με κοκκάρδες, ξέρω εγώ που ήταν τότε της μόδας. Οτιδήποτε. Φαντάσου σε ένα μέρος που θα σου λένε δεν θα φοράς αυτό. Τελεία. Γενικά, όποιο και είναι αυτό. Sad. Είναι brutal, ρε φίλε. Δηλαδή, εντάξει. Anyway, ας γυρίσουμε πίσω στο κομμάτι επαναφορά της New Metal και το πόσο το μισούν, πόσο θα το μισήσουν οι χατζιμεταλάδες. Να σου πω, δεν θα το μισήσουν τόσο. Κράτα το
Και πες μου αυτό που ήθελες για να το συνεχίσω. Εγώ ήθελα να αναφέρω να κάνω callback στο Deftones shit. Μπαντάρα. Καλά, εκτός από αυτό, προφανώς. Δεν πρέπει να το αναφέρω. Κάθε φορά που ακούω τη λέξη Deftones χειροκροτάω μόνος μου. That's interesting. Είναι μπαντάρα, δεν μπορώ. Είναι sex metal. Και βγάζει κάτι τέτοιο δηλαδή. Μ' αρέσει ο τρόπος που Οι σκέφτεσαι. Deftones είναι οι Deftones. Καταφέραν να κάνουν transcend στο είδος και κάνανε κάτι unique μόνοι τους, which is fine. Οι Deftones δεν είναι γενικότερα αυτό. Είσαι φας αργά στο αμάξι σου, σε έναν άδειο δρόμο και από δίπλα είναι δικιά σου. Έχεις μια Και τάση- και πηγαίνετε. Είναι αυτό. Οι Deftones είναι αυτό. Έχεις μια τάση να κάνεις πολύ ωραίες εικόνες βάσει του ήχου. I mean, έκανες Dungeon Synth, θέλω να πω. That's the whole point. Μουαπ, μουαπ. Όχι, είναι αλήθεια. Μα αυτό δεν είναι. Όπως μου έχεις περιγράψει, είναι αυτό. Να σου πω, το Dungeon Synth είναι η φαντασία που δουλεύει στο κεφάλι σου. Μία metal μπάντα η οποία έχει και πιο προσωπικό και κοινωνικό χαρακτήρα. Είναι λίγο και τα βιώματα που έχει σαν άνθρωπο. Ας πούμε, αυτή την εικόνα που σου περιέγραψε τους Deftones είναι ξεκάθαρα ταινία. Θα μπορούσε να το δεις και να παίζει από πίσω, ξέρω εγώ, ένα κομμάτι από το White Pony. Όποιο και αν είναι, έτσι. Στο Dungeon Synth παίζει το άλλο. Στο Dungeon Synth πρέπει να έχεις μέσα σου ένα νέρντουλο. Δηλαδή, αν ένα άτομο δεν έχει αυτό το μικρό βαθμό του nerd που χρειάζεται, δεν μπορεί λίγο να οραματιστεί δράκους, υπόγεια, σπαθιά, τσεκούρια και όλα αυτά. Είναι αυτό, είμαστε κάποιοι άτομα που περνούσαν πολύ χρόνο μόνοι μας στο σπίτι, επομένως κάπως έτσι. Δεύτερον, ας πούμε, ξέρω και κόσμο να ακούει, ενώ δεν είναι καν μεταλλάδες. Φαντάσου, αυτό ήθελα να πω. Φαντάσου πόσο έχουν κάνει transcend στη φάση. Κάναν τόσο transcend στη φάση που χώθηκαν στο TikTok, ξαναγίναν viral μέσα από το TikTok. Πλέον επίσης υπάρχει και αυτό που συγκροτήματα νεότερα παραδέχονται ανοιχτά ότι έχουν επιρροές new metal. Κάποια φάση άμα το έκανες εκεί στο 2010 και μετά ήταν στη φάση τι λες, τι είναι αυτό που λες. Ξέρεις, βαρούσαν πληκτρολόγια και φάση. Ω, καλά. Αυτό που λες δεν ισχύει. Καλά γάμισέτα, το έχω αναφέρει και σε βίντεο ότι υπήρχε ένα διάστημα από το 2010 και μετά που ήταν ό,τι πιο κατάπτυστο να πεις ότι σου αρέσει new metal. Και σε περίοδο που περνούσε κρίση γενικότερα το metal. Καλά, ναι, γάμισέτα. Ναι, ο πιο εύκολος στόχος θα ήταν, ξέρω εγώ. Το point είναι ότι εκείνο το διάστημα οι Korn είχαν βγάλει και το The Path of Totality, το dubstep metal album, ξέρεις. Ναι. Το οποίο εντάξει ήταν κερασάκι στην τούρτα. Από εκείνη και μετά όλοι ήταν «Α, τι κάνεις, πώς μπορείς, πώς τα ακούς, πώς τα ένα από τα...» Which is fine, in retrospect εγώ το ακούω. Δεν ήταν κακό, εντάξει. Ήταν παραφορτωμένο μωρέ, απλά αυτό Ναι, αυτό ισχύει. Είχε πολλή πληροφορία μαζεμένη. Το concept δεν ήταν καθόλου κακό. Απλώς ήταν τόση πολύ αγάπη που είχε ο JD για την dubstep εκείνη την περίοδο, Jonathan Davis, που δεν υπήρχε ένας producer να του πει «Όπα, man, κάτσε λίγο. Πού είναι ο Fieldy, τον μπάσο, πού είναι ο Monkey, η κιθάρα, πού είναι τα drums. Καθίστε λίγο. Calm your tatas, πώς το λένε». Ήταν λίγο solo project, μην γελιόμαστε. Απλά το βαφτίσανε Korn. Μισό που πρέπει να το παραδεχτώ αυτό, αλλά ναι. Ήταν λίγο solo project τύπου θα πάρω τον φίλο μου τον Skrillex, θα παίξουμε και εσείς θα βλέπετε. How about that? Ωραία, που... Ήταν αυτό. Ρε, με κατέστρεψες τώρα. Το point είναι ότι πλέον στα Google Analytics εμφανίζεται ότι η αναζήτηση του όρου new metal και γενικά του ήχου είναι λέει στα ψηλότερα σημεία εδώ και 20 χρόνια ή κάτι τέτοιο. Okay. Και ξαφνικά όλο αυτό το ενδιαφέρον, άλλοι το ερμηνεύουν σαν ότι η modern metal δεν έχει να προσφέρει κάτι εκτός από περσόνες. Θα διαφωνήσω σε αυτό, αλλά... Ρε παιδί μου, προφανώς. Απλώς εγώ παρατηρώ αυτή τη στιγμή κατά τα δικά μου φίλτρα, γιατί, μην ξεχνιόμαστε με νιουμεταλόπεδο, έτσι. Την αγαπώ, τη new metal. Από ένα σημείο και μετά όμως βγαίνανε τόσες πολλές κουράδες. Δηλαδή κάποια συγκροτήματα που δεν θα έπρεπε καν να δουν το φως της ημέρας. Του βγήκε τόσο φυσικά όλο αυτό. Απλά βγαίναν σκατά. Μα ναι. Γιατί άμα πιάσεις το origin της new metal το 94, ήταν απίστευτη νταρκύλα το πρώτο άλμπουμ. Ναι, ρε φίλε. Δηλαδή βλέπεις ας πούμε τους ρεϊβάδες σε εμφάνιση, γιατί φοράγανε τα Adidas, αυτά τζίβες, ιστορίες και τέτοια, και τους ακούς να λένε ας πούμε για πώς το λένε, ενδοοικογενειακή βία, ναρκωτικά, ιστορίες και αυτά, και να έχει την γκρούβα από πίσω με τις 7 χορδές κιθάρες και να λες τώρα Τι γίνεται εδώ μέσα, ναι, πού είμαι. και τώρα ας πούμε με το που σκάνε οι Biscuit και το κάνουν mainstream που ήταν οι σκεϊτάδες, ρε παιδί μου, αυτοί ήταν λίγο οι πιο ραπο σκεϊτάδες, πιο από το, Ναι. από το καταγόγι της Αμερικής, ας πούμε το Jacksonville,
Από τη στιγμή που έσκασε ο Fred Durst, ας πούμε, και είχε αυτή την περσονίτσα. Εντάξει, μην κοροϊδευόμαστε. Ο Fred Durst είναι μια περσόνα. Εννοείται. Δηλαδή, ας το βγάλουμε από τη μέση. Και μάλιστα μια πετυχημένη περσόνα, παρόλο το hate που έτρωγε, το σκοπό τον κατάφερε. Το πρόβλημα είναι λοιπόν ότι πολλοί ταυτίστηκαν με αυτή την περσόνα, αυτό το frat boy stuff, και βγήκανε τα σκατά που προανέφερα. Ας πούμε, γιατί δώσαμε credibility στους Crazy Town, ρε μαλάκα? Γιατί? Επειδή βγάλανε το Butterfly, το οποίο έχει sample από Red Hot Chili Peppers μέσα. Τι να σου πω τώρα, Saliva, άλλο τώρα. Πώς το λένε, Jonathan Davis από τα Lidl ο τραγουδιστής, και πώς το λένε, να έχεις τον δίσκο every 6 seconds. Εντάξει, είναι αυτό. Η Saliva, ας πούμε, με εξαίρεση κάποια hit. Klein. Όχι, φίλε. Saliva, εγώ τους έμαθα από τον WWE, φαντάσου. Α, καλά, εντάξει. Τους προωθούσε το SmackDown σε κάποια φάση και από εκεί τους έμαθα. Όπως και από το Tony Hawk Pro Skater μάθαινες, ας πούμε, punk. Όπως ήταν η Sick Puppies, ας πούμε. Μπαντάρα. Αρχίζουν να μου έρχονται flashbacks και δόξα τον Πανάγαθο που στο Sick New World, το φεστιβάλ αποκλειστικά new metal που έγινε το περασμένο Αύγουστο, συμμετείχανε decent acts. Μία μπάντα που έχει ενδιαφέρον, που όντως ήταν πολύ καλή μουσικά και τους έκαναν γνωστούς μέσα, όπως ήταν όντως το WWE και λοιπά, ήταν η POD, οι οποίοι κατάφεραν να κάνουν κάτι αρκετά καλό. Η POD είναι ένα case study για αυτό που ονομάζεται σχεδόν διάσημος. Αυτό κατάφεραν να είναι σχεδόν διάσημοι, δεν γίνανε διάσημοι. Είναι απίστευτο που το ανέφερες αυτό, γιατί ήταν το επόμενο point μου και είναι κρίμα, γιατί όντως πιστεύω ότι έχουν. Τώρα τελευταία πέτυχες και σε μια φάση που ακούω τώρα τελευταία POD. Mm-hmm. I Sleep on the Satellite album, το Satellite, ή το Fundamental Elements of Southtown. Ναι, ρε φίλε. Είναι λίγο κακομιξαρισμένο, αλλά τώρα. την ιδέα την έχεις. Το point είναι, ναι, ότι η POD είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα, αυτό το σχεδόν διάσημη μπάντα που ξέρεις ότι έχει το potential, ξέρεις ότι κάτι πήγε να κάνει, αλλά για κάποιο λόγο έμεινε σε ένα στενό πλαίσιο. Το 2000 έπαιζε Ευρώπη, έπαιζε στο Rock Park, έπαιζε σε τέτοιες σκηνές. Ναι. Και τώρα, ας πούμε, side stage, όχι ρε. Όχι. Κάνουνε live ακόμα, είναι ενεργοί αρχικά, ξέρεις. Ναι. God damn. Έβγαλε τόσα πολλά πράγματα, τόσα πολλά diverse πράγματα που έχει πιάσει όλο το spectrum. Από τέρμα κουράδες έως τέρμα γάμα το σπίτι, τι γάμα ήταν αυτό, ναι. Νομίζω το new metal είναι το μόνο είδος το οποίο έχει καταφέρει να έχει τέρμα σκατά και τέρμα θησαυρούς. Και έχει καταφέρει να έχει και όλο το ενδιάμεσο. Επομένως... Ναι, εντάξει. Μπορεί να γίνει από full corny έως full εμπορικό, από full dark έως full cheesy. Ναι, είναι απίστευτο τώρα. Δηλαδή, εγώ περιμένω τον Οκτώβριο για να ντροπάρει η Adidas το Korn merchandise. Θυμήθηκε 30 χρόνια μετά η Adidas να κάνει συνεργασία με τους Korn. Δηλαδή, τι πίνουνε. Κοίτα, η Adidas δεν είναι ηλίθια. Ενώ τώρα που ξαναπουλάει λόγω TikTok και επειδή νέο αίμα, το έκανε σε μια πολύ καλή περίοδο, από ό,τι φαίνεται. Α, δεν το είχα κάνει έτσι σύνδεση αυτό. Ωραία, να κάνουμε ένα προγνωστικό. Εσύ τι λες, θα πουλήσουν τίποτα? Εγώ πιστεύω ότι θα γίνουν sold out σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Αλήθεια. Που όταν σου λέω sold out δεν εννοώ ούτε καν μέρα. Σου μιλάω για ώρες, αν όχι για λεπτά. Γιατί ρε, τόσο limited θα είναι, δηλαδή? Όχι, δεν θα είναι τόσο limited, απλά θα ξεπουλήσει πάρα πολύ γρήγορα. Αλήθεια? Ναι, γιατί ζούμε σε μια εποχή που για την απόκτηση μέχρι και του πιο απλού αντικειμένου άλλος μπορεί να δώσει και τη μάνα του, ξέρω εγώ. Που από τις πληροφορίες που ξέρουμε μέχρι τώρα δεν είναι φτηνά. Όχι. Έτσι. Είναι στις τιμές που θα ήταν ένα premium Adidas item γενικότερα. Βλέπε συνεργασίες με Kanye West και λοιπά. Ή ένα νεφρό. Ναι. Όχι, εντάξει, πολλά λέω, εντάξει. Αυτό είναι iPhone. Δηλαδή, ας πούμε, η Adidas το προσέγγισε όπως προσέγγισε η Nike τη συνεργασία με τον Travis Scott ή όπως προσέγγισε την συνεργασία με τον Skepta και με πάρα πολλούς rapper, ας πούμε. Όπως το προσέγγισε η Nike, το προσέγγισε και η Adidas με τους Korn. Απλά επειδή ξαναπουλάει το new metal, λέει θα κάνω τη διαφορά. Δεν θα φέρω rapper, θα φέρω metal banda. Για να δούμε. Εγώ έχω δηλώσει το ενδιαφέρον μου. Απλώς το θέμα είναι δεν έχω δει κάποια ανακοίνωση για Ευρώπη. Τα βλέπω μόνο στην Αμερική και είμαι σε φάση. Κοίτα, πιστεύω ότι αν δεν έρθουν αμέσως στην Ευρώπη, μετά σε κάποιο retail μαγαζί κλπ. Κάτι θα μπορεί να βρει. Σε retail, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος. Δεν σου μιλάω για Adidas Store, ίσως κάποιο κατάστημα στην Αθήνα που φέρνει πιο premium items σχετικά με το streetwear κλπ. Γιατί, streetwear θα θεωρείται όλο αυτό. Μπλούζες, φούτερ, ναι, και τα παπούτσια, αυτά τα κακά σχήματα. Γενικότερα αυτό το κίνημα με το hype στα ρούχα και τα limited sneakers και όλα αυτά
κρατάει εδώ και πάρα πολλά χρόνια γενικά. Ειδικότερα στο εξωτερικό. Ξέρω πολύ κόσμο που και χωρίς να ξέρει ποιοι είναι οι Korn, επειδή μόνο και μόνο έχουν συλλογές από limited sneakers, θα βάλουν τα ποτάκια τους να προλάβουν να αγοράσουν τα ζευγάρια. Και... Α, εσύ το λες με αυτό το σκεπτικό. Ναι, μετά θα φύγει πολύ μεταπώληση. Αν ένα ζευγάρι κάνει 100 ευρώ, θα ξεπουλήσει τόσο γρήγορα που μετά εγώ θα σου ζητάω 500 για να το πάρεις. Επομένως. Βρεούστ! Αυτό παίζει πάρα πολύ γενικά. Εντάξει, είπαμε, δεν τρελάθηκα κιόλας. 5 εκατοστάρικα για ένα ζευγάρι παπούτσια είναι μια φούτερ. Γάμισε μας τώρα. Ξέρεις ότι αυτό το κάνουν δουλειά έτσι πλέον. Ξέρω 16χρονα τα οποία βγάζουν χιλιάδες ευρώ μέσα μήνα επειδή απλά κάνουν μεταπώληση σε παπούτσια και σε μπλούζες. Ωραία, λοιπόν. Αν ακούσεις ένα χράτς είναι το πτυχίο μου που το σκίζω και αν ακούσεις ένα αου είναι ο κόλος μου που τον ξυρίζω γιατί εντάξει, για να βάλουμε και μια τελεία και να προχωρήσουμε στα νέα ή οτιδήποτε έχεις στη συλλογή σου αυτή τη στιγμή. Είναι η φάση που αρχίζω να ξεπερνάω τη new metal γιατί καλώς ή κακώς είχε κάποια κόρνη στοιχεία. Ναι. Την κλαψομουνίαση και αυτό ναι, σε μεγάλο βαθμό. Το overly personal αίσθημα που βγαίνει από κάποια τραγούδια και το πόσο βασανισμένος είμαι ή το πόσο αυτό. Εντάξει, αυτό δεν μου αρέσει. Δηλαδή να το διαχωρίσω λίγο γιατί όπως έχω πει είμαι new metalόπεδο. Αλλά στην πορεία έμαθα να διαχωρίζω λίγο. Τα φίλτρα που λέγαμε προηγουμένως. Ναι. Ήθελα να βάλω το φίλτρο στο OK, κρατάω αυτό από την new metal και πετάω αυτό. Ηχητικά μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί είναι τολμηρό το να μπλέξεις διαφορετικά πράγματα από όργανα, υφές και τέτοια. Το ακούω. Ας πούμε, είπες πριν για τον Denzel Curry, το Bulls of Parade. Bulls on Parade, sorry. Ναι. Ο τύπος δίνει τρελό respect. Δηλαδή, δεδομένης της μουσικής που κάνει, είναι πολύ respectable cover και πολύ γάμα το σπίτι. Λες τώρα, το πήγε άλλο level. Γιατί πρόσφατα είδαμε και ένα cover που αποφάσισε να κάνει ο Lil Uzi Vert του System of a Down. Όχι. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω, όποιος ξέρει. Τι μου το θύμισες. Και επίσης System of a Down του δώσανε και respect για κάποιο φάση. Α, ευχαριστούμε. Τι ευχαριστείτε. Το έμαθα μέσα από το Φαντάνο και λέω τώρα, εντάξει, πόσο χάλια μπορεί να είναι. Εδώ ακούσαμε Machine Gun Kelly να ερμηνεύει System of a Down. Ναι. Επίσης, γιατί System of a Down, δηλαδή. Δεν υπάρχουν δηλαδή άλλοι που θα μπορούσατε να κάνετε cover. Oh, wait. Είστε πολύ τεμπέληδες. Όχι, δεν θα μπορούσαν. Α, ναι, ή και αυτό. Δεν θα μπορούσαν. Επίσης, αποφασίζεις να κάνεις ένα cover σε ένα new metal κομμάτι. Α, ας πάρω την πιο απαιτητική φωνητικά πάντα που υπάρχει στο είδος. Έχει ένα πολύ παράξενο range ο Serge. Ναι, και... αυτό σου λέω, δηλαδή οι συχνότητες και οι νότες οι οποίες φτάνει δεν μπορούν να τις κάνουν έμπειροι vocalist. Πόσο μάλλον ο Lil Uzi Vert. Έχω βαϊμπάρει πάρα πολύ με κομμάτια του, αλλά στο είδος που κάνει. Στο είδος που κάνει είναι πάρα πολύ καλός. Αυτό δεν του το αφαιρεί κανένας. Και να δεις τώρα θα κατηγορηθούμε για ελιτισμό, ότι γιατί δεν αφήνετε τον άνθρωπο να κάνει. Ναι, να το κάνει, αλλά να δεχτεί μετά και την κριτική που θα του έρθει. Μπορεί, αρκεί να προσπαθείς να το κάνεις και καλό. Α, μπράβο, είπες τη μαγική λέξη. Effort. Ναι, αυτό. Δώσε λίγη προσπάθεια, δηλαδή. Αυτό, ήταν τέλειο αυτό που είπες. Congrats. Ευχαριστώ. Τώρα, όσον αφορά, όπως είπα, και την αναβίωση του New Metal, δεν ξέρω. Θα δούμε πώς θα πάει. Να το συνοψίσουμε μία τάκα για να περάσουμε στα νέα. Να ακούτε Deftones. Ναι, να ακούτε, παιδιά. Αυτό. Λοιπόν, περνάμε στα νέα. Yes, please. Ωραία. Θα μεταφερθούμε στη μαγευτική Πολωνία και μαθαίνουμε πως ο Άνταμ Νερκαλντάρσκι, γνωστός ως vocalist των Behemoth και ο frontman γενικότερα της μπάντας, αποφάσισε με την μπάντα του να φτιάξουν κάποια αρχουδάκια λίγο πιο Satan friendly, γιατί Behemoth, και να τα πουλήσουν στο webshop της μπάντας με σκοπό να μαζέψουν λεφτά για το παρακλάδι της UNICEF στην Πολωνία. Να σημειωθεί εδώ πως ο Νέργκαλ γενικότερα εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει προβλήματα με την κυβέρνηση της Πολωνίας. Τον έχουν κατηγορήσει για σατανισμό, ότι δεν σέβεται τη θρησκεία της χώρας, ότι είναι βλάψιμος κλπ. Έχει ανεβάσει post κατά καιρού στο Instagram που κάνει κολοδάχτυλα μπροστά από εθνικούς θρησκευτικούς ήρωες της χώρας. Έχει κατουρίσει σε αγάλματα, έχει κάνει διάφορα γενικότερα, τα οποία δηλώνουν ότι δεν τα έχει καλά με την Ορθοδοξία της Πολωνίας, ή όπου πιστεύουν, δεν θυμάμαι. Την Ορθοδοξία ή το κατεστημένο, γιατί περιγράφεις λίγο πιο general. Γενικότερα με τον έντονο θρησκευτικό χαρακτήρα που έχει η Πολωνία. Δεν ξέρω αν είναι καθολική, αν είναι Ορθόδοξη, αυτό κρατάω λίγο. Τον φανατισμό όμως λέμε, δηλαδή. Ναι, μιλάμε για φανατισμένη χώρα. Να το βγάλουμε από τη μέση, για τα άκρα λέμε, για τα άκρα. Ναι, ο καθένας πιστεύει όπου θέλει, είναι δικαίωμά του.
κανένας δεν έχει το δικαίωμα να σου πει κάτι για την πίστη σου, εκτός και αν είσαι φανατισμένος. Και δεν ισχύει μόνο για τις θρησκείες, ισχύει παντού. Μπράβο. Αν είσαι καμένος με μία ομάδα, με μία μπάντα, με ένα χόμπι, είναι πρόβλημα το να είσαι καμένος γενικά. Όπως και να έχει, το point είναι ότι το προφίλ του δεν ήταν ιδιαίτερα φιλικό για το κατεστημένο εκεί, θρησκευτικό, κοινωνικό ή οτιδήποτε. Με αποτέλεσμα το ίδιο το κράτος να του κάνει μηνύσεις ότι αδερφέ, υπάρχει πρόβλημα, θα σε διώξουμε από τη χώρα να συνεχίσεις να τα βάζεις με τη θρησκεία μας. Ενδιαφέρον. Οκ, σε μια προσπάθεια τώρα με την μπάντα του να βοηθήσει παιδιά, προσπάθησε ο Νέρκαλ να μαζέψει κάποια λεφτά λοιπόν με αυτά τα αρχουδάκια που πουλήσανε, μαζεύτηκε ένα ποσό. Τα πουλήσανε. Πήγαν να το καταθέσουν, πήγαν να το καταθέσουν οι Behemoth στη UNICEF της Πολωνίας και η UNICEF της Πολωνίας ήταν σε φάση δεν δεχόμαστε donation από εσάς. Γιατί είστε, λέει, σατανιστές, άθεοι και καίτε κόσμο και θυσιάζετε παρθένες κάτω από το λυκόφος. Θα μου πεις, Μιχάλη, μα η Behemoth είναι μια μπάντα που ούτως ή άλλως θέλει να προκαλεί. Άσχετο, τι σημαίνει αυτό. Ναι, περίμενε, αλλά οκ. Αν κάποιος έχει τόσο πολύ θέμα και προσπαθήσει να με βγάλει λάθος, θα μου πει ναι, μα ο Νέργκαλ έσκησε τη βίβλο on stage. Και ο Μέριλιν Μάνσον το ίδιο, με φόντο τον Χίτλερ από πίσω. Αυτό. Τι θες να μου πεις με αυτό? Είναι act. Αυτό που έλεγες πριν, ότι πώς το λένε, υπάρχει μια δόση αλήθειας, αλλά μπορεί και να μην είναι. Είναι fiction, πώς το λένε. Εντάξει, όπως και να έχει, ο Νέργκαλ έχει δείξει ότι αυτή είναι η αλήθεια του. Το πιστεύει αυτό που κάνει. Δεν έχει κανένα δικαίωμα να του πει θα σε διώξω από τη χώρα ή δεν δέχομαι τα λεφτά που μάζεψες. Καλά, εντάξει, αυτό είναι λίγο. Και, συγγνώμη, εν έτη 2023 έχουμε ακόμα την κουβέντα περί σατανιστών. Και σε ευρωπαϊκή χώρα, έτσι. Ναι, πέταξα ένα blue screen τώρα γιατί δεν ξέρω, δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Ίσως. Έρχομαι και σου λέω μάζεψα λεφτά για παιδάκια ενώ πουλούσα αρκουδάκια. Σαν black metal party και μου λες δεν τα θέλω τα λεφτά σου. Πού είναι η λογική σε αυτό, πώς, ποιος το σκέφτηκε, ας πούμε, γιατί. Τώρα ψάχνεις λογική. Καλά, είναι σωστό. Νομίζω ότι η λογική έχει καταργηθεί ήδη από τη στιγμή που βάζεις σαν όρο από ποιον θα δεχτώ δωρεές ή κάτι τέτοιο, το ότι αυτός έχει προκαλέσει την κυβέρνηση ή προκαλεί το κοινό αίσθημα. Το θέμα που έχουν όλοι μαζί του είναι αυτό ότι τα βάζει με τη θρησκεία. Αυτό τους ενοχλεί, αυτό τους καίει. Τα βάζει με τη θρησκεία σαν άνθρωπος ή σαν frontman των Behemoth? Τα βάζει με τη θρησκεία και ως Νέργκαλ, σαν persona Νέργκαλ και ως Άνταμ, σαν άνθρωπος. Ναι. Δηλαδή και στην προσωπική του ζωή. Έχει δηλώσει δηλαδή ανοιχτά ότι είναι ενάντια του θρησκευτικού φανατισμού και οτιδήποτε αυτό περιλαμβάνει. Και με πολύ έντονο χαρακτήρα. Με πολύ έντονο τρόπο, με πολλούς τρόπους οι οποίοι για κάποιον που πιστεύει, ας πούμε, μέχρι και εγώ που δεν πιστεύω, ναι, θα ήταν άβολο. Αν πίστευα, αυτό θα ήταν πολύ άβολο ο τρόπος με τον οποίο το δείχνει. Έχει δηλώσει και ο ίδιος ότι τη λευκαιμία μου την ξεπέρασα και καλά λόγω του σατανά κλπ. Οκ, αυτό το θεωρώ λίγο μαρκετινίστικο γενικά. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά έχουμε φτάσει όμως σε ένα σημείο που αλήθεια δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε που είναι το όριο μεταξύ πραγματικότητας και fictionality. Δηλαδή, ρε φίλε, έβγαλε λεφτά και θέλει να τα δώσει σε σένα, θέλει να τα κάνει donate. Επειδή τι, είναι σατανοαρκουδάκια, θες να μου πεις τώρα? Μα δεν κατάλαβες. Και η UNICEF δεν είναι κρατικός οργανισμός. Ναι, όντως. Δεν έχει λόγο να σου πει όχι. Και ο χειρότερος άνθρωπος να ήταν, θέλει να κάνει καλό σε παιδιά που είναι μια πολύ ευαίσθητη ομάδα και σου λέει θέλω να δώσω λεφτά σε παιδάκια. Και αυτό ανοίγει πάλι αυτό που είπα και πριν, την κουβέντα με το διαχώρισε την τέχνη από τον καλλιτέχνη. Δηλαδή, επειδή ο καλλιτέχνης κάνει κάτι το οποίο δεν αρέσει σε σένα, την πράξη του ανθρώπου πίσω από την τέχνη θα την απορρίψεις εξαιτίας αυτού. Πήρε μια πρωτοβουλία με καλό σκοπό. Το ότι υποστηρίζουμε αυτή τη στιγμή τον Νέργκαλ δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε με ό,τι έχει κάνει, γιατί όπως είπες και εσύ. Όχι, είναι παρατραβηγμένο και δεν πιστεύεις, end of story, κράτα το για την πάρτι όπως το κρατάνε και όλοι όσοι δεν πιστεύουν. Το να αρχίσεις να κάνεις κολοδάχτυλα σε αγάλματα και σε τοπικά μνημεία δεν κερδίζεις κάτι. Απλά είσαι έτσι χωρίς λόγο, εντάξει. Ναι, ή διαμαρτυρήσου εντός, ας πούμε, των έννομων και λογικών πλαισίων. Which is totally fine. Θέλω να πω, whatever. Τώρα νομίζω ότι πάμε να βγάλουμε από τη μίγα ξύγκη. Το point είναι ο τύπος ήθελε να κάνει κάτι καλό. Και του το βγάλουν από τη μύτη αυτόν ουσί τελικά. Oh boy. Χτύπαμε. Τι άλλο έχεις? Λοιπόν, το συνδυαστικό θέμα που συζητούσαμε πριν αρχίσουμε την ηχογράφηση, περί δηλώσεων από διάσημα άτομα και τι γίνεται και να προσέχουμε λίγο τι λέμε. Αχα. Θες να παρουσιάσει λίγο το τι είπε ο Μαστέιν ώστε να το αναλύσουμε? Αρχικά, να δώσουμε λίγο context. Τελευταία, έχει παρατηρηθεί μια πολύ έντονη τάση του κοινού σε συναυλίες να πετάει πράγματα on stage. Και όχι σουτιέν και εσώρουχα. Δεν το δες να έρχεται αυτό, Σε καμία περίπτωση. Που είναι οι καλές μέρες. Κοίτα, πρόσφατα στη Βραζιλία πετάξανε στον Corey Taylor ένα σουτιέν, το οποίο ήταν πιο μεγάλο το κεφάλι του. Αλλά... Από το λαιμό του. Από το λαιμό του τίποτα δεν είναι μεγαλύτερο.
Σχεδόν. Ο λαιμός του Corey Taylor είναι μονάδα μέτρησης. Αυτού ή του Corpse Grinder. Ωραίο δίλημμα για επόμενο επεισόδιο αυτό. Ωραία, το κρατάμε. Το point είναι λοιπόν ότι για κάποιο λόγο ο κόσμος αρχίζει να πετάει πράγματα on stage. Ας ξεκινήσουμε με το πολύ, θέλω να πιστεύω, βέβαιο πράγμα. Το πολύ βέβαιο point, συγγνώμη. Don't do that. Δεν έχει σημασία τι εμβόλυμο αντικείμενο έχεις στον περιβάλλοντα χώρο σου. Δεν πετάς. Δεν το κάνεις. Εμένα, ας πούμε, μου ήρθε τώρα το παράδειγμα με τους Nickelback στην Ισπανία το 2004 που ο κόσμος τους πετούσε πέτρες τόσο πολύ που βγαίνει ο Τσάντ και λέει: θέλετε να ακούσετε καθόλου rock and roll ή θέλετε να πάμε σπίτια μας? Το θυμάμαι αυτό το σκηνικό. Ναι. Και απλά σηκώθηκε και έφυγε. Εκεί δηλαδή του δίνω δίκιο. Ναι, ρε φίλε. Μαλάκας να κάτσει να τρώει πέτρες. Ο Dave Mustaine λοιπόν, ο περιβόητος κιθαρίστας των Metal, ο frontman των Megadeth εννοώ, Ναι. δήλωσε άμα δεν θες να σου πετάνε πράγματα να είσαι καλός on stage. Ναι, μάλιστα. Και είμαι σε φάση I beg your pardon. Ναι, αυτό ξαφνικά βγάζεις άχρη σε όλες τις μπάντες που φάγανε και ξύλο ενώ έκαναν τη δουλειά τους, ας πούμε. Τι φάση. Ας βγάλουμε από τη μέση ξανά ότι ναι, το live show, όπως λέει η λέξη, είναι και show. Πρέπει να κάνεις λίγο θέαμα, πρέπει να τραβάς την προσοχή του κοινού και αυτά. Εννοείται. Αλλά όμως αυτό και άλλο πράγμα, δεν θες να σου ρίχνουν πράγματα, μην είσαι φλόρος on stage. Φίλε, είσαι στο 2023. Δεν είναι 1980-90. Που για κάποιο λόγο δικαιολογούνταν, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, whatever. Το point είναι ότι, ρε φίλε, αυτό που είπες και εσύ πριν, εσύ Μιχάλη, πώς ακυρώνεις έτσι όλο το stage presence Μίας μπάντας. τι μίας, όλες μέσα είναι, δηλαδή, why? Ναι, σε φάση τι, δηλαδή υπάρχει κάποιο μέτρο μέσα στο κεφάλι του Mustaine που λέει ότι αν παίζεις έτσι είσαι καλός, αν παίζεις έτσι είσαι κακός, άρα θα σου πετάνε πράγματα. Δεν πάει έτσι. Και ειδικότερα πιστεύω ότι όλοι μας έχουν πέσει σε συναυλίες, επομένως ξέρεις ότι τα άτομα που θα δεις κάτω στο κοινό δεν έχουν πάει όλα εντελώς sober και όλα με την διάθεση μόνο να διασκεδάσουν και να δουν τους αγαπημένους τους καλλιτέχνες on stage. Κάποια άτομα έχουν πάει, μην γελιόμαστε, για να τους αποκαλυφθούν. Κάποια άτομα έχουν πάει και δεν ξέρουν που βρίσκονται από αυτά που έχουν πιει. Κάποια άτομα θα σε σπρώξουν μόνο και μόνο για να αρχίσει να γίνεται μανούρα. Υπάρχουν πολλά σκηνικά σε τέτοια live. Όλοι τα έχουμε ζήσει, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Ναι. Επομένως, που ξέρω εγώ ότι όντως το κοινό κάτι το χάλασε, ξέρω εγώ, στο live και έχει ενοχληθεί τόσο πολύ που θέλει να πετάξει το παπούτσι του, ας πούμε, πάνω στο κεφάλι του drummer, ή που ξέρω ότι ο τύπος έχει πει ότι πίνεται. Δηλαδή, πώς το διαχωρίζεις αυτό? Υπάρχει ένας πολύ απλός τρόπος. Απλά κάνεις μπου και τελείωσε η υπόθεση. Ναι. Ή σηκώνεσαι και φεύγεις. Δεν μ' αρέσει, φεύγω. Ναι, οκ. Εσύ τα λεφτά σου πίσω, κάνε παράπονα. Φαντάζεσαι κάποιος να ζητήσει refund από τον Mustaine. Δεν μ' άρεσε το live των Megadeth, θέλω τα 60 ευρώ πίσω. Πλάκα θέλω να δω Megadeth, μόνο και μόνο από περιέργεια. Όχι ότι πεθαίνω για τη μουσική τους, αλλά. Α, Mega Dave. Μαλάκα, μην κορδευόμαστε, είναι Mega Dave. Από την αρχή, τον Megadeth ήταν Mega Dave. Ναι, ισχύει. Και σαν side note, αγαπητοί δημοσιογράφοι που συνεντευξιάζετε τον Mustaine, σταματήστε να αρμέγετε το ζήτημα 40 χρόνια αργότερα. Φτάνει, κουράσατε, φτάνει. Απάντησε και ο ίδιος πρόσφατα. Με φάση, παιδιά, καλά τα έχουμε, λέει. Δεν τσακωνόμαστε πλέον, τα βρήκαμε. Ξέρεις, από τη μία έχεις ένα πικραμένο μικρομέγαλο που θα ήθελε να είναι στη μεγαλύτερη μπάντα του κόσμου, αλλά απ' την άλλη έχεις τους μαλάκες τους δημοσιοκάφρους να ρωτάνε και να του βάζουν το ξυλάκι στο πλευρό. Έλα, πες μας για τον Hetfield και τι σου έκανε. Έλα, πες μας πόσο θες να δεις τον Lars. Έλα, ναι, πες. Εντάξει, φτάνει, κούρασε δηλαδή. Αυτό το παράδειγμα που συζητάμε τώρα, το διάβασα στο βιβλίο «Η ευγενής τέχνη να γράψει τα πάντα στα». The subtle art of the not giving. Ναι. Μάλλον πρέπει να το διαβάσει όμως αυτό το βιβλίο, γιατί είναι ότι ξέρεις, σε διώξαν από την top μπάντα πλέον του πλανήτη και εμπορικά και οτιδήποτε. Τα νούμερα λένε ότι η Metallica είναι ακόμα στην κορυφή και κατάφερες να κάνεις και εσύ μια εξίσου μεγάλη μπάντα. Πού είναι το κακό? Και οι δύο είστε κερδισμένοι από αυτό. Εντάξει, μην γελιόμαστε. Δεν έχουν πουλήσει και λίγα οι Megadeth. Όχι, σίγουρα όχι. Δηλαδή να έχουν φτάσει. Δεν τους λες και πάντα υπογείου, ας πούμε. Μα είναι στην τετράδα των Big Four. Δηλαδή. Αυτό. Όταν είσαι σε αυτή τη κλάν, στο top level, ας πούμε, των μουσικών που κάναν pioneer ένα subgenre της metal, είσαι και εσύ εκεί. Αν δεν ήσουν, δηλαδή, τι θα γινόταν? Τι θα βλέπαμε? Τι θα συνέβαινε? Δεν ξέρω. Έχω παραιτηθεί λίγο από τη ζωή. Ναι, γιατί τώρα πώς είναι. Δηλαδή,
αν το έλεγε κάποιος, ας πούμε, που είναι νεότερος, όχι νεότερος, άμα ήταν οποιοδήποτε άλλος, μπορεί να το έπαιρνα και λίγο πιο ελαφριά. Αλλά το λέει, ας πούμε, το πικραμένο μικρομέγαλο, ας πούμε. Σε φάση μου πήρα την κιθάρα μου. Πάρε άλλη. Έχεις κάπως τα 4 μοίρια στην τράπεζα και μια χορηγία από την Gibson. Θα πω whatever, αλλά είναι ακόμα ένα παράδειγμα δηλώσεων που προέρχεται από ένα στόμα που θα πρέπει να προσέχει λίγο το τι λέει. Γιατί είσαι σε ένα στάτος. Επίσης, μιας που λέγαμε για δηλώσεις και για άτομα που πρέπει να προσέχουν τι λένε, γιατί τους ακούει κόσμος. Και μάλιστα για μια μπάντα που το κοινό της αποτελείται περισσότερο από νεαρό κοινό και κόσμο που προβληματίζεται σε συγκεκριμένα θέματα. Θα πούμε και ποιους λέμε. Λέμε για τους Falling in Reverse. Δεν τους ακούει ο μέσος 40άρης μεταλλάς. Ούτε ο τύπος που ακούει Black and Death. Αν τους ακούει, μπράβο του ωστόσο. Εγώ ακούω εδώ μεταξύ Falling in Reverse. Μια χαρά μπάντα είναι. Καλά, ναι, εντάξει. Ο Ρόνι, λοιπόν. Αγόρι μου. Βάζει να βγάλει μια τρομερή ανακοίνωση. Επίθεση στα τρανς άτομα ήταν γενικότερα, δεν ήταν ανακοίνωση. Επίθεση. Τι φάση. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς έχει δηλώσει, απλά ήταν τέρμα τρανσφοβικό το σχόλιο που έκανε κλπ. Τα social media έπεσαν να τον φάνε. Δεν είμαι το άτομο που θα κρίνει αν είναι σωστό ή λάθος το να βγεις να θάψεις οποιονδήποτε και αν ήταν και αυτό σωστός ή όχι, εντάξει. Δεν θα μπω σε αυτό το τρυπάκι. Θα μείνω στο ότι έχεις μια αναγνωρισιμότητα αρκετά μεγάλη. Σε ακούει κόσμος. Πολύ σε εφηβό κόσμος. Impressionable είναι η λέξη που μπορεί να επηρεαστεί. Ενδυνάμει influencer δηλαδή. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι. Σίγουρα. Ήταν όντως όμως η δήλωση ή το βίντεο, γιατί από ό,τι κατάλαβα έφαγε ban. Πρέπει να το έγραψε στο Twitter αυτό. Ένα post στο Twitter του ήταν όλο αυτό. Από εκεί ξεκίνησε. Ένα post στο Twitter. Εγώ διάβασα ότι έφαγε ban γιατί το έκανε στο TikTok. Όχι. Έφαγε ban από το TikTok. Εξαιτίας αυτού που έγραψε. Α, τότε δεν το έχω δει, δεν ξέρω τι έλεγε, οπότε δεν. Γενικότερα, είμαστε σε μια περίοδο που ο κόσμος θίγεται πλέον εύκολα, είναι της μόδας να θίγεσαι. Αλλά αυτό δεν σου δίνει και το δικαίωμα να βγεις και να αραδιάζεις σκέψεις χωρίς να τις περάσεις από το δικό σου ηθικό φίλτρο κλπ. Ή πιο απλά από το φίλτρο το ανεβάζω δημόσια στο ίντερνετ. Θα σου εξηγήσω τι εννοώ. Που είπες ότι το ανέβασε Twitter. Στο Twitter, ναι. Τώρα πήγαινε γυρεύοντας. Ναι, εντάξει, Καταλαβαίνεις. Αυτό το οποίο έχει την εφαρμογή δεν είχε κανένα θέμα με αυτό το post. Από το Twitter δεν έπεσε το post. Μιλάμε για τον Elon Musk. Το χειρότερο rebranding στην ιστορία του rebranding. Άλλαξε όνομα το Twitter. Πώς θα το λένε αυτήν την εβδομάδα, κάτι είδω ότι άλλαξε. Το λογότυπο, ναι, βάλανε αυτό το λογότυπο, οκ. Κάνανε ένα X για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Go figure τώρα, τι. Δεν έχω ιδέα ούτε εγώ. Απλά το χειρότερο rebranding στην ιστορία του rebranding. Το point είναι τώρα όσον αφορά τον φίλο μας τον Ρόνι. Ρε φίλε, πας και το γράφεις στο Twitter. Το Twitter αποτελείται από τον Elon Musk και κόσμο που υπάρχει για να κράζει. Απλά θέλει να διαφωνεί εκεί. Έχει απασχολήσει πολύ τελευταία τα media με κάτι τέτοιες δηλώσεις. Δηλαδή βγαίνει τακτικά και λέει ό,τι λέει. Να σου πω, ο Elon Musk έτσι έγινε διάσημος. Ο Elon Musk για τον Ρόνι λέω. Για τον Ρόνι τον Elon. Νομίζω, ισχύει και για τους δύο, ούτως ή άλλως. Μιας που τον ανοίξαμε αυτόν. Λοιπόν, θέλω στοιχήματα για το ποιος θα παίξει τις καλύτερες μπούφλες μέσα στο οκτάγωνο. Αν πει όντως με τον Zuckerberg. Αυτό ανοίγει και άλλη κουβέντα τώρα. Ο κόσμος γίνεται απλά πιο ανώριμος και ηλίθιος. Ξαφνικά δεν μπορείς να διαφωνήσεις με κανέναν γιατί θα βλέπεις, ας πούμε, αυτό. Αγώνα box τώρα, πρόσεξε. Αγώνα box. Εγώ, σαν φαν του UFC, θα ήθελα να δω τους δύο πιο πλούσιους ανθρώπους που μεταπλακώνονται. Αλλά. Περίμενε. Εσύ μιλάς για επαγγελματική πάλι, από ό,τι έχω καταλάβει. Το UFC αυτό δεν είναι. Μιλάμε για MMA αγώνα. Το UFC είναι καθαρό MMA. Brazilian Jiu-Jitsu, kickboxing, box, συνδυασμός, όλα αυτά μαζί. Το μόνο που ξέρω ότι και οι δύο έχουν γκραϊντάρει σε γυμναστήρια και κάνουν προπονήσεις με actual UFC fighters για αυτό το πράγμα. Άρα μάλλον it's official και μάλλον θα τους δούμε να παίζουν ξύλο σαν παιδάκια στο διάλειμμα. Ναι, ακριβώς αυτό ήθελα να σου πω. Άλλο πράγμα να βλέπεις έναν αγώνα από μια διοργάνωση. Με επαγγελματίες αθλητές. Ναι. Από κάποιους που είναι η ζωή τους. Και άλλο πράγμα να βλέπεις αυτούς τους δύο. Γιατί αυτό πιστεύω ότι προωθεί λίγο και αυτή την άποψη ότι διαφωνείς μαζί μου, έλα να παίξουμε ξύλο, να δούμε ποιος έχει δίκιο. Υπό αυτή την έννοια είναι λάθος, ναι, συμφωνώ μαζί σου. Ξαφνικά, ας πούμε, βλέπεις όλο και περισσότερο κόσμο. Είσαι έτσι, αλλά στο ring να τα πούμε. Θα μετατραπεί ο κόσμος σε μια παλέστρα. Δεν θα μπορούμε να λέμε τίποτα με το φόβο μην τις φάμε, ας πούμε, από κάποιον που τη βάρεσε. Αλλά συνέλθετε λίγο γάμο το κερατό μου, αν είναι δυνατόν. Τώρα, όσον αφορά τον Ρόνι, φιλαράκο μας πρόσεχες. Στο Twitter τώρα, που ο κόσμος πληρώνει για να πάρει το blue check
για να νιώσει ότι υπάρχει. Πλέον και στο Insta. Τι πράγμα? Πλέον πληρώνεις και στο Insta αγοραστή και μπορεί να το Τι αγοράσεις. λες, ρε? 17 ευρώ ο μήνας, brother. Βράει. Μαλάκα, εντάξει. Και μάλιστα έχει εδώ και κάποιους μήνες που ισχύει αυτό στο Insta και την πρώτη μέρα κάπου διάβασα ότι βγήκανε κοντά στα 20 εκατομμύρια. Την πρώτη ώρα που ανακοινώθηκε αυτό, ότι ξέρεις θα μπορεί να αγοράσει το TIC. Είμαστε τόσο απελπισμένοι για να δείξουμε ότι υπάρχουμε στο ίντερνετ. Exactly. Έχουμε αποστασιοποιηθεί πλήρως από τον εξωτερικό κόσμο, τον πραγματικό κόσμο. Αν όμως έχουμε ένα στρογγυλό εικονιδιάκι με ένα τικ δίπλα από το όνομά μας, είμαστε ok. Και έχω δει κόσμο να το υποστηρίζει αυτό με σθένος. Τύπου, ναι, αλλά αν έχεις το μπλε τικ, το προφίλ σου θα το προτείνει και σε άλλα άτομα που έχουν μπλε τικ. Μπρο, θες να το πάρεις τόσο πολύ? Κάνε κάτι δημιουργικό, δούλεψε να σου δώσει από μόνη της η εφαρμογή. Ναι, αλλά αυτό δεν δημιουργεί ένα παράδοξο με την έννοια του όσο περισσότερος κόσμος αγοράζει το Blue Tick, σημαίνει ότι οι ενεργοί χρήστες που θα έχουν το Blue Tick θα αυξάνονται. Επομένως, ο αλγόριθμος με τη σειρά του θα προσπαθεί να τους προτείνει από εδώ και από εκεί, μέχρι ένα σημείο που δεν θα υπάρχει άλλος κόσμος να προτείνεις γιατί θα έχουν όλοι το Blue Tick. Είναι λίγο πεπερασμένο αυτό, κατάλαβες πώς το λέω? Ναι, δηλαδή, σωστό, γιατί σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε. τι, επειδή είναι στην αρχή και έχει προωθεί κόσμος? Όχι, θα σου πω τι γίνεται. Πρώτα απ' όλα, ο Zuckerberg και γενικότερα το Meta, σαν επιχείρηση, έκανε κάτι πάρα πολύ έξυπνο. Για να πάρεις το Blue Tick, να το αγοράσεις, πρέπει να έχεις δηλώσει το όνομά σου όπως αναγράφεται ακριβώς στην ταυτότητά σου. Ακριβώς όμως, να μην υπάρχει το μισό λάθος. Δηλαδή, αν έχω ένα ψευδόνυμο ή ένα quote στο bio μου για όνομα χρήστη, δεν μπορώ να το έχω. Πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ την επιθυμία των ανθρώπων για αυτοεπιβεβαίωση με σκοπό να τους προωθώ περισσότερες διαφημίσεις για κουταβάκια? Ναι, επίσης, έχει πείσει τον κόσμο ότι ναι, Μαρίτσα, από. Την κολοπετινίτσα. Αν μου δώσεις 17 ευρώ κάθε μήνα, θα δείχνω το account σου στη Jennifer Lopez. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Στα παπάρια μας. Ναι, εμάς τα παπάρια μας. Τη Μαρίτσα την κολοπετινίτσα την ενδιαφέρει πάρα πολύ ότι το account μου θα μπορεί να το δει, ξέρω εγώ, ο Travis Scott που έχει και αυτός verified και ο αλγόριθμος θα προτείνει γενικότερα το ένα άτομο στο άλλο και. Στα παπάρια του. Επίσης, αν έχεις παρατηρήσει, όταν έχεις ένα νέο account στο Insta, δεν έχεις στην αρχή κάποιον follow γιατί μόλις άνοιξες το account σου. Σωστά. Ναι, προφανώς. Ούτε φωτογραφία προφίλ, τίποτα. Και σου προτείνει να κάνεις κάποια άτομα follow. Και τα άτομα που σου προτείνει να κάνεις follow είναι όλα verified. Επομένως, μπαίνοντας ως νέος χρήστης στην εφαρμογή, θα αρχίσει να σου προτείνει να κάνεις follow το χύψη 17χρονο από. Την αντισαμουφόλε παρογαδρόνη σου. Ότι είναι ένα σημαντικό άτομο, το χρειάζεσαι στη ζωή σου. Πρέπει να δεις τι ανεβάζει αυτό το παιδάκι ή αυτός ο έφηβος που έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση επειδή το ενοχλούν στο σχολείο. Προσοχή, δεν είμαστε υπέρ του bullying, έτσι. Είμαστε κατά της μαλακίας που. Αυτό που είπα δείχνει ότι δεν είμαστε υπέρ του bullying, θέλω να πιστεύω. Ναι, ρε παιδί μου, απλά θέλω να σου πω. Έχουμε φάει και εμείς bullying, εντάξει. Αλλά δεν πληρώσαμε verified, έχουμε αυτοεκτίμηση. Ξέρεις, αυτή πάει σε άλλο μέρος αυτή η συζήτηση, οπότε δεν ξέρω αν έχει νόημα. Βρήκα μία χρήση στο να μπορείς να πληρώσεις το verified, ας πούμε, και να μπορεί να σου φανεί όντως χρήσιμο. Μόνο αν έχεις ένα project στο μυαλό σου ή μία επιχείρηση, διαδικτυακή, είτε είναι κανάλι στο YouTube, είτε είναι πάντα ή οτιδήποτε, ώστε να μπορείς να έχεις μεγαλύτερο engagement και reach στον κόσμο. Αυτό ίσως να βοηθάει. Αν έχω μία μπάντα που είναι σε μία καλή φάση και θέλω να την ανεβάσω λίγο παραπάνω, ίσως και να δουλέψει. Εκεί μπλέκεις περισσότερο με προσωπικά στοιχεία, γιατί άμα πεις ότι έχεις και επιχείρηση, μπορεί να σου πει δώσε μου κανένα άμκα, φημή και τέτοια. Αν έχω μία μπάντα, αν έχω το προφίλ της μπάντας μου, ξέρω εγώ. Μπορεί να σου ζητήσει αριθμό κάρτας πιστωτικής και καλά ότι πού θα παίρνεις τα έσοδά σου. Πιστωτική σου ζητάει ούτως ή άλλως για να αγοράσει το verified. Βρες το διάλογο. Μαλάκα, εντάξει, γάμισε με. Δεν ξέρω, αν κάποιος ξέρει αν το πληρώνεις και μέσω PayPal, ας πούμε, που είναι λίγο πιο απρόσωπο, ας το γράψει από κάτω. Αλλά νομίζω ότι το παίρνει με πιστωτική μόνο ή με κάρτα. Όπως βάζεις και μια χορηγούμενη στο Instagram μόνο με κάρτα, υποθέτω πως κάπως έτσι πρέπει να γίνεται. Μετά από αυτό το εγκεφαλικό που μου προκάλεσες, υπάρχει τίποτα άλλο να κουβεντιάσουμε? Γιατί ήταν πιο deep από ό,τι περίμενα. Αν δεν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο σε νέα, πιστεύω ότι είμαστε καλά να πάμε για αποφώνηση. Ξέρω ότι συνήθως κάνατε reviews και παρουσιάσεις από δίσκους και αυτά. Ναι, δίναμε κάποιο suggestion στον κόσμο γενικά, στο τι να ακούσει. Εγώ μπορώ να δώσω ένα προσεχώς. Εννοείται. Στην ουσία θα κάνω διαφήμιση των Θέμη και την μπάντα του Sunverkal. Παντάρα αρχικά, να το σημειώσω αυτό. Τους έχεις ακούσει? Ναι, ρε, τα παιδιά γαμάνε. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, θα κυκλοφορήσει τον Οκτώβριο άλμπουμ. Βγαίνει καινούριο. Ναι, θα ντροπάρει νέο Unverkal.
Fuck. Κατά 90% θα σκάσουν και 2 ακόμα single, δεν είμαι βέβαιος γι' αυτό. Οκ. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ήδη ένα που λέγεται Loath and Love. Είναι το πρώτο teaser single για το album. Εγώ όταν το άκουσα το έγραψα και σε σχόλιο ότι μου θύμισε ένα μπάσταρδο Queen Kwong και Deftones. Οκ, το ακούω. Γιατί έχει τη Δήμητρα, τη vocalist, η οποία έχει πιάσει ένα ιδιαίτερο range που προσφέρει έναν χαρακτήρα λίγο, ξέρεις, ακούς droning riffs, όχι τόσο heavy, πιο ambient και προσθέτει μια φωνή πολύ... Είναι το πιο περίεργο μπάσταρδο που έχω ακούσει και μ' αρέσει το περίεργο. Κοίτα, γενικότερα η μπάντα το έχει αυτό έτσι και στον πρώτο του δίσκο που έβγαλαν το 20, που δεν θα σκοτώσω τον τίτλο γιατί είναι κρίμα. Ναι. Και γενικότερα βλέπεις μια πιο post-metal και alternative προσέγγιση και τα παιδιά το κάνουν και πάρα πολύ καλά. Ναι, το έχει δηλώσει ο Θέμης. Το έχει δηλώσει ο Θέμης ότι ήθελε πάντα να κάνει ένα τέτοιο προτζεκτάκι και αυτά τα CD τα έγραφε μες στις καραντίνες, συγγνώμη. Ήταν μια περίοδος ίστρου για αυτόν. Αν είναι εκεί τα παιδιά, μπορούμε να βάλουμε μουσική τους να παίζει πίσω από το podcast, γιατί το συνηθίζαμε επομένως. Το ότι θα είναι ok θα είναι σίγουρο, απλώς μη φάει claim. Από το YouTube, Ναι. το δούμε. Το point είναι, για να κλείσω, ότι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη Γερμανία, 4 από τα 5 μέλη τους. Βερολίνο δεν είναι τα παιδιά. Ακριβώς. Παίζουν live κανονικά, είναι προσκεκλημένοι σε φεστιβάλ και τέτοια, έχουν management label, full τα πάντα, έχουν από ό,τι κατάλαβα και δικό τους χώρο για να παίζουν και έχουν αφοσιωθεί, έχουν δώσει 110% στο να κυνηγήσουν τον στόχο τους που είναι να μπορούν, αν μπορούν, να βιοποριστούν από την μπάντα. Κάπου είχα δει ένα πάρα πολύ ωραίο bundle από τα δισκάδικα που αγοράζω στην Ελλάδα γενικά. Κάπου είχε ένα πάρα πολύ ωραίο bundle της πρώτης τους δουλειάς. Στο Bandcamp. Όχι στο Bandcamp, σε ένα δισκάδικο ελληνικό. Δεν θυμάμαι τώρα ποιο είναι ακριβώς. Ρωτάω γιατί ξέρω σίγουρα ότι στο Bandcamp έχουν όλο το store τους. Δηλαδή παραγγέλνεις από εκεί τα πάντα. Για να είστε σίγουροι, παιδιά, καλύτερα μέσω Bandcamp να πάνε και κατευθείαν στα παιδιά. Ναι, ξεκάθαρα. Αξίζουν πάρα πολύ. Τους ανακάλυψα μέσω του Metal Hammer. Άντε. Και τα παιδιά δέρνουνε. Alright. Επομένως η δική μου πρόταση μόλις ντροπάρει το album θα το ακούσω σίγουρα, θα το αγοράσω σίγουρα, θα σαπορτάρω και αυτό. Unvricult. Link στην περιγραφή, νομίζω. Ναι, παιδιά, να τσεκάρετε. Θα τα βάλω όλα, μην αγχώνεσαι. Put the cookie down! Άλλο ένα ευσύνη να έφτασε στο τέλος του λοιπόν. Wow. Με το νέο μέλος λοιπόν, τον Δημήτρη. Χαρείτε ξανά. Το επόμενο θα είναι κάποτε, stay tuned. Subscribe, καμπανάκια, like, follow στο Insta και όλα αυτά για να ξέρετε πότε θα βγει, γιατί... Ναι, παιδιά, κάντε το. Γιατί γενικότερα θα βλέπετε podcast όποτε μας έρθει. Αν κάτσετε μέχρι το τέλος, μπράβο, δεν έχει καταστραφεί η προσοχή σας από το TikTok. Μάλλον δεν έχετε TikTok και ακόμα μπορείτε να συγκεντρωθείτε σε ένα task. Ωχ, Θεέ μου. Και αυτά. Και πριν κλείσουμε, sorry, ένα τελευταίο πολύ γρήγορο σχόλιο. Καθυστερημένη μεν είδηση, αλλά να πούμε rest in peace Ryan Shu, τον κιθαρίστα των Polaris. Ναι, σωστό. 26 χρονών παιδάκι. Μαλάκα. Οι Polaris μάλιστα ντρόπαραν και single αφιερωμένο στον κιθαρίστα τους. Λέγεται Nightmare, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά δεν γίνεται να μην το αναφέρουμε έστω και για λίγο, γιατί Φίλε, είναι σωστό. είχε όλη τη ζωή μπροστά του. Όλη τη ζωή μπροστά του και μιλάμε και για ένα εξαιρετικό μουσικό. Ακριβώς. Και για μια εξαιρετική μπάντα, έτσι, γενικότερα. Αν είσαι στη φάση του λίγο πιο prog, λίγο πιο περίεργος και πειραματικός ήχος, σε κρατάω το οπωσδήποτε. Νεαρά παιδιά, πραγματικά δηλαδή. Και με μέλλον, έτσι. Μακάρι να είναι καλά, μακάρι να προχωρήσουν και αυτό. Αυτά, bye. See ya!